Το 2017 έχει ξεκινήσει θεαματικά και αποτυπώνει ξεκάθαρα την πολύ σημαντική προεργασία στην οποία προχώρησε ώστε να δημιουργηθούν οι συνθήκες για αύξηση ρεκόρ στα τουριστικά μεγέθη για τρίτη χρονιά, τονίζει στη συνέντευξή της η Υπουργός Τουρισμού Έλενα Κουντουρά και προσθέτει πως σε συνέχεια των προκρατήσεων από 20 έως 70% στην αύξηση στις αρχές της χρονιάς από όλες τις ξένες αγορές καταγράφεται πολύ μεγάλη άνοδος και στις διανυκτερεύσεις και η διψήφια αύξηση στις αφίξεις στα αεροδρόμια της χώρας. Το 2016 είχε πολύ μεγάλη αύξηση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια της κρίσης ο ελληνικός τουρισμός. Όσο αφορά όμως τους Έλληνες, μην ξεχνάτε ότι ταξιδεύουν πάρα πολύ Χριστούγεννα, Πάσχα. Επειδή ο στόχος μας είναι 365 μέρες το χρόνο τουρισμό και φυσικά στοχεύουμε τουρισμό και από Έλληνες και από ξένους και είναι χαρά μας να βλέπουμε ότι τα καταλήματα γεμίζουν όχι μόνο από τουρίστες αλλά και από τους Έλληνες, γιατί οι διακοπές, θα μου επιτρέψετε να σας πω, δεν είναι μόνο χαλάρωση η απόλαυση, είναι και θέματα υγείας. Επίσης, ο Υπουργός Τουρισμού επισημαίνει ότι οι περισσότεροι προορισμοί της χώρας προεξοφλούν βάσει των κρατήσεων πληρότητα 90 έως 100% για τους επόμενους μήνες, ενώ στους πλέον δημοφιλείς η διαθεσιμότητα έχει σχεδόν εξαντληθεί. Ξεκίνησε δυνατά από τα μέσα Ιουνίου και συνεχίζει και θεωρώ ότι είναι μία από τις καλές χρονιές για την περιοχή μας. Σε σχέση με πέρσι? Περίπου στα ίδια επίπεδα, με μία τάση ανωδική για την πορεία. Οι τομείς του τουρισμού, της ενέργειας και της επιχειρηματικότητας αποτελούν την αιχμή του δόρατος του αναπτυξιακού στρατηγικού σχεδιασμού της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ο Περιφερειάρχης Χρήστος Μέτιος ανέλησε το σχέδιο της περιφέρειας για την επίτευξη της ανάπτυξης στην περιοχή μέσω της υλοποίησης συγκεκριμένων δράσεων σε καθέναν από τους τρεις τομείς. Μία από τις πρώτες αναπτυξιακές προτεραιότητες, σύμφωνα με τον κύριο Μέτιο, είναι η επενδύση στον τουρισμό, στις τουριστικές υποδομές και στη διαμόρφωση και προβολή μιας τουριστικής ταυτότητας που θα είναι ελκυστική στην εγχώρια και διεθνή αγορά. Στόχος της περιφέρειας είναι η ανάπτυξη του τουρισμού 12μηνης βάσης σε όλες τις εναλλακτικές του μορφές με σταθερή υποστήριξη και του μαζικού θερινού τουρισμού. Ο τουρισμός μόχλος της τοπικής ανάπτυξης εντάσσονται σύμφωνα με τον Περιφερειάρχη τα έργα αναπλάσεων και συντηρήσεων που προβλέπονται στην ολοκληρωμένη χωρική επένδυση της πολιτιστικής διαδρομής της Εγνατίας Οδού, η συμμετοχή της περιφέρειας στην αναπτυξιακή πρωτοβουλία τουρισμού του Δυτικού Δρόμου του Μεταξιού, του Παγκόσμιου Οργανισμού Τουρισμού, οι εργασίες με πολιτιστικούς φορείς όπως για παράδειγμα με το Σωματείο Διάζωμα για την ανάδειξη της πολιτιστικής διαδρομής Via Εγνατία. Υπάρξει αύξηση του τουριστικού ρεύματος στην περιφέρειά μας, πρέπει να υπάρξουν τέσσερις προϋποθέσεις. Η πρώτη προϋπόθεση είναι η επιμήκυση της τουριστικής περίοδου. Ήδη το πετύχαμε και το μήνα Απρίλιο, αλλά και το μήνα Μάιο, αλλά και το μήνα Οκτώβριο να βλέπουμε τουρίστες στην περιφέρειά μας. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι πρέπει να υπάρξει να ανοίξουμε νέες αγορές. Μένουμε προσιλωμένοι στις παραδοσιακές αγορές και κυρίως στις βαλκανικές χώρες όπως στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στην Σερβία αλλά και στην Τουρκία.